εκ μέρους του Δήμου Αρτέων, να σας καλωσορίσω στο τετραήμερο συνέδριο «Πολιτισμός και επιχειρηματικότητα». Μια διοργάνωση που γεφυρώνει δημιουργικά δύο κόσμους, τον πολιτισμό και την καινοτομία, την τέχνη και την επιχειρηματική σκέψη. Με ιδιαίτερη χαρά φιλοξενούμε στην πόλη μας ένα τόσο πλούσιο και πολυδιάστατο πρόγραμμα, το οποίο επικεντρώνεται στις διαχρονικές σχέσεις Ελλάδας και Γαλλίας. Φωτίζει την παιδεία, την τέχνη του κινηματογράφου, τη μουσική και τις δυνατότητες συνεργασίας στο ακαδημαϊκό και επιχειρηματικό τομέα. Ιδιαίτερα συγκινητική είναι η αφιέρωση στον Έλληνα δημιουργό, στον μεγάλο Έλληνα δημιουργό, Μίκη Θεοδωράκη, που μέσα από το έργο και τη ζωή του ενσάρκωσε το πνεύμα της ελευθερίας, του διαλόγου και της πολιτισμικής σύμπραξης, αξίες που σήμερα περισσότερα από ποτέ έχουμε ανάγκη. Η Άρτα, μια πόλη με βαθιές ρίζες στον πολιτισμό, αλλά και ζωντανό παρόν και μέλλον, στέκεται πρωτοπόρα σε τέτοιες προσπάθειες. Η Άρτα, μια πόλη που σέβεται την ιστορία που καλλιεργεί την έννοια του διαλόγου, αναδεικνύει τη γνώση, στηρίζεται στις συνεργασίες, σέβεται την κουλτούρα όλων των λαών.